Να αλλάξουμε θέμα, διότι επηρεαζόμαστε και εμείς από αυτά ακριβώς όπως τα επηρεάζετε και εσείς που τα παρακολουθείτε. Πάμε να συναντήσουμε τους καλεσμένους μας. Είναι ο κύριος Στέλιος Ζαχαριάς κοντά μας και η κυρία Ευσαΐα Βαρδουλάκη. Καλημέρα και στους δυο σας. Να αλλάξουμε θέμα. Κράνος έχετε κι εσείς, αλλά για άλλους λόγους το χρησιμοποιείτε εσείς το κράνος. Για ασφάλεια πάντα. Λοιπόν, για ασφάλεια πάντα. Τι είναι οι δύο φίλοι μας που ήρθαν εδώ στο στούντιο κοντά μας? Είναι σπηλαιολόγοι και θα μας πούν για το δεύτερο μεγαλύτερο σπήλαιο στην Ελλάδα, το οποίο βρίσκεται στην Κρήτη. Ναι. Ποιο σπήλαιο είναι? Λοιπόν, ονομάζεται η Τρύπα του Λιονταριού. Βρίσκεται στα Λευκά Όρη της Κρήτης, όπου βρίσκεται και κάθετα μπαίνει κανείς, κάθετα κατεβαίνει, δεν έχουν ανοίξει. Έχει περίπου 3 μέτρα στην είσοδο οριζόντιας πορείας και μετά αρχίζουν κάθετες καταβάσεις με σκοινιά, όπου χρειάζεται και η κατάλληλη εκπαίδευση και γνώση για να κινηθεί κανείς να μπει μέσα. Αυτό σημαίνει ότι θα είναι πάντα προσβάσιμο μόνο σε όσους έχουν τη δυνατότητα να μπουν με αυτόν τον τρόπο. Επισκέψιμο δύσκολα. Δυστυχώς και επισκέψιμο να γίνει, δεν ξέρω αν θα έχει ενδιαφέρον για τον επισκέπτη. Γιατί το λέτε αυτό? Τα σπήλαια που δίνονται για τουριστική εκμετάλλευση συνήθως έχουν μια ομορφιά σε διάκοσμο, σταλακτίτες, σταλαγμίτες. Αυτό το σπήλαιο, επειδή είναι ζωντανό, επειδή είναι ακόμα ενεργό σπήλαιο, που σημαίνει ότι ακόμα δημιουργείται από την ροή του νερού, δεν έχουν δημιουργηθεί τα όμορφα αυτά που συνηθίζει ο κόσμος να βλέπει σε σπήλαια. Άρα τι βλέπετε όταν κατεβαίνετε κάτω στο σπήλαιο αυτό, έτσι? Βλέπουμε κι εμείς μια μικρή γεύση, παίρνουμε κι εμείς μια μικρή εικόνα. Πόσο μεγάλο είναι? Έχει βάθος 1110 μέτρα και μήκος περίπου μέχρι τώρα εξερευνημένο 3 χιλιόμετρα σχεδόν. Τι όμορφο που είναι. Και έχει και νερά μέσα. Βέβαια, μετά τα 400-500 μέτρα αρχίζουν τα νερά, οι καταράκτες, φαράγγια, μέανδροι. Από εκεί και πέρα είναι η ομορφιά. Έχετε κατέβει κι εσείς? Όχι σε τόσο μεγάλο βάθος. Μέχρι πού φτάσατε? Εγώ έχω φτάσει μέχρι τα 80 μέτρα. 80 μέτρα δεν είναι καθόλου λίγο. Δεν είναι πολλά, 80 αλλά και εγώ είμαι ακόμα νεαρής πλειολόγος. Είναι τρελαίνες όταν το σκέφτεσαι. Εσείς έχετε κατέβει περισσότερα μέτρα? Έχω κατέβει περισσότερα μέτρα. Στα πόσα έχετε φτάσει? Το έχετε εξερευνήσει όλο? Το συγκεκριμένο σπήλαιο δεν έχω φτάσει μέχρι κάτω. Έχει εξερευνηθεί όμως ολόκληρο? Έχει εξερευνηθεί μέχρι το σημείο που λέμε τον πάτο. Έχει ένα σιφόνι, δηλαδή ένα κομμάτι που είναι πνιγμένο με νερό. Θα μπορούσε ενδεχομένως κάποιος δίτης να μπορέσει να το περάσει, αλλά μιλάμε για κάποιο δίτη που θα μπορέσει να κατέβει στα 1000 μέτρα με τον εξοπλισμό και μετά να ξαναβγεί με τον εξοπλισμό. Οπότε δεν είναι κάτι εύκολο αυτό. Αυτό έχει και έξοδο να υποθέτετε εσείς? Δηλαδή οδηγεί κάπου σε μια δεύτερη... Δεν ξέρω. Σίγουρα μετά το συμφώνει τι γίνεται? Τα νερά που τρέχουν μέσα σίγουρα καταλήγουν στον υδροφόρο ορίζοντα και από εκεί στη θάλασσα. Μάλιστα. Υπάρχουν πηγές στον νομό Χανίων, στο βόρειο κομμάτι, που βγάζει έχετε βρει πού, έχετε δοκιμάσει? Έχουμε βρει διάφορες πηγές που βγάζουν ποσότητες νερού, αλλά δεν έχει γίνει ακόμα η μελέτη να δούμε σε ποια καταλήγουν τα νερά. Ακόμα. Δεν έχει επιβεβαιωθεί. Πώς ανακαλύφθηκε, πόσα χρόνια το ξέρετε? Είναι πολλά. Η είσοδος του σπηλαίου είναι γνωστή τουλάχιστον 25 χρόνια. Α, είναι παλιό. Είναι παλιό και ενώ είχε εντοπιστεί από γαλλική ομάδα και ενώ παράλληλα εξερευνούσαν τον Γουργούθακα, που είναι το βαθύτερο σπήλαιο της Ελλάδας, την μέρα της ξεκούρασης πηγαίνανε στο Λιοντάρι και προετοιμάζανε την αποστολή εκεί. Αυτό τελείωσε ο Γουργούθακας το 97-98, στα 1200 μέτρα, 1208, και μετά άνοιξε το Λιοντάρι ως μέτωπο. Και το 2007-2008 έγινε μεγάλη εξερεύνηση που φτάσαμε στον πάτο. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι απίστευτο πραγματικά. Πείτε μου κάτι τώρα. Αυτό είναι ενεργό, λέτε. Τα νερά τρέχουν ακόμα μέσα, το βλέπουμε και στην εικόνα, έχει και καταράκτες κλπ. Οι πιο εντυπωσιακοί καταράκτες πόσο μεγάλοι είναι? Στο συγκεκριμένο σπήλαιο έχει και 80 μέτρα καταράκτη. 80 μέτρα καταράκτη, τέλειο είναι αυτό. Της έδεσας πόσα μέτρα είναι? Αυτό δεν γνωρίζω. Για να δούμε λίγο τη σύγκριση. 80 αποκλείται να είναι βάζει, δεν νομίζω. Ναι. Επειδή είναι ο μεγαλύτερος καταράκτης που γνωρίζω είναι σε Φαράγγι εδώ στην Ελλάδα, σε Φαράγγι στην Πελοπόννησο, στη Λεπίδα,
που είναι 80 μέτρα κι αυτό. Μάλιστα. Ναι, ναι. Λοιπόν, αν ακούει ο Άγγελος Πετρίδης, σας δώσει το σήμα. Πόσα μέτρα είναι η έδεσα, καταράκτης κλπ. Ας το ακούσουμε κι αυτό. Πείτε μου λίγο, σας παρακαλώ, για το κράνος αυτό, εξοπλισμό σας. Για το κράνος είναι απαραίτητο. Πάνω κλπ. Εννοείται. Το τι κράνος έχει, είναι απαραίτητο. πόσο απαραίτητο είναι αυτό για σας? Τελείως. Προστατεύει το κεφάλι από να χτυπάμε είτε στο ταβάνι είτε στο την ώρα που μετακινείστε τυπώμα. καταρχάς, έτσι, πέρα από και τόσα προστατεύει από πέτρες που μπορεί να πέσουν. Η πέτρα που πέφτει από 10 μέτρα, 15 μέτρα και χαλικάκι να είναι, μπορεί να κάνει μεγάλη ζημιά. Επίσης, λειτουργεί ως βάση για το φωτισμό. Και έχετε και βάση για να βάζετε πάνω και κάμερα, Ναι, το συγκεκριμένο ναι. Η συγκεκριμένη βάση είναι για κάμερα. Τα πλάνα που βλέπετε είναι... Εσείς το έχετε τραβήξει είναι, ναι. Και αυτό είναι το φως, το οποίο φως είναι ισχυρότατο. Ναι, δεν θα το ανάψω γιατί θα δείτε πραγματικά πόσο δυνατό να το ανάψω. Και βέβαια να το ανάψετε. Εδώ μέσα, προσέξτε λιγάκι, εδώ ναι, ο Θεόφιλος έχει βάλει. Τι να μας κάνει το φως του κράνους δηλαδή. Είναι, τέλειο είναι. Ωραία. Καλά, δεν το συζητάω. Αυτό ξέρετε τι είναι. Αυτό είναι το όνειρο κάθε παρουσιαστή. Το βάζει έτσι και βγαίνει 3 χρονών. Όχι 20. Τι να κάνω? Ο συγκεκριμένος φακός... Που να το κάνω. Δείτε λιγάκι πώς κουνιέται. Έτσι. Δεν υπάρχει. Ο συγκεκριμένος φακός έχει... Θεόφιλε, κινδυνεύει η θέση σου, δεν ξέρω αν ακούς κάτι σε τρίξιμο. Είναι η καρέκλα αυτή. Σε προειδοποιώ. Άκη. Να του το δώσουμε. Μισό λεπτό, λένε τα παιδιά του οι οπερατέρ. Λέει ο Γιώργος και ο Παναγιώτης. Ο Άκης που είναι απέναντι πρέπει να το φοράει αυτό για να έρχεται το φως. Ο συγκεκριμένος φακός έχει σχεδιαστεί και κατασκευαστεί από σπηλαιολόγους του συλλόγου μας. Ωραία. Επειδή ο Γκούγκλης είναι ο καλύτερός μας φίλος στην εκπομπή αυτή, οι καταράκτες της Έδεσας έχουν ύψος 70 μέτρων. Διαβάζω τώρα. Ωραία. Το νερό πέφτει από τα 70 μέτρα, οπότε αυτό το σπήλαιο έχει μεγαλύτερο ακόμη καταράκτη από τα 80. Ναι. Πώς ασχοληθήκατε με τη σπηλαιολογία? Λέτε ότι είστε καινούρια. Ναι. Ασχολούμαι 3 χρόνια. Τώρα πάω στο 4ο. Με έφερε σε επαφή μια φίλη, η οποία έκανε χρόνια σπηλαιολογία. Η οποία όταν με πρωτοέφερε, εγώ της είπα ότι δεν πρόκειται να ασχοληθώ με σπηλαιολογία, δεν μ' αρέσει σαν σπορ, δεν μ' αρέσει να μπαίνω στα σκοτάδια σαν τους αρουραίους. Και μάλιστα όταν πήγα πρώτη φορά να το δω, τους χαρακτήρισα άρρωστους τους σπηλαιολόγους. Λέω δεν είναι δυνατόν. Εγώ έχετε ψυχιατρικά προβλήματα. Μετά από 2 μέρες ξαναπήγα. Μ' άρεσε γιατί τελικά δεν είναι μόνο αυτό που βλέπεις στα σπηλαιολογία. Είναι η πεζοπορία, είναι η ορειβασία, είναι οι κοινωνικές επαφές, είναι ο κύκλος που κάνεις εκεί πέρα. Ανθρώπους με διαφορετικά ενδιαφέροντα, είναι η αναρρίχηση, είναι να διοργανώσεις μια αποστολή. Ο καθένας έχει ένα ταλέντο και το ξεδιπλώνει εκεί μέσα. Δεν είναι απλά μ' αρέσει μόνο η σπηλαιολογία. Μάλιστα. Το έχετε όνειρο τώρα να κατεβείτε και... Η αλήθεια είναι ότι φοβάμαι. Στα έγκατα. Σιγά-σιγά με τα χρόνια θα κατέβω και πιο βαθιά. Έτσι φαντάζομαι. Καμιά άλλη σπηλιά στην πιο επίπεδη κατάσταση. Ο σύλλογος μας ειδικεύεται στα βαθιά και στα μεγάλα. Γι' αυτό. Κύριε Ζαχαριά και κυρία Βαρδουλάκη, χαιρόμαστε πολύ που ήρθατε εδώ και μας ξαναγήσατε στην Τρύπα του Λιονταριού, που είναι το 2ο μεγαλύτερο σπήλαιο στη χώρα μας και βρίσκεται στην Κρήτη. Σε ποιο Κρήτη, ποιο νομό? Στα Λευκά Όρη, πάνω από τα Χανιά. Στα Χανιά. Ωραία. Στο Μελιδόν. Σας ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Και ευχαριστούμε που ήρθατε.